Γεια σας παιδιά. Αυτά εδώ είναι τα απολεπίσματα από το προηγούμενο βίντεο. Τα έφερα να τα λιώσουμε για να τα καθαρίσουμε, να πάρουμε καθαρό κεράκι. Και τώρα θα σας δείξω πώς καθαρίζουμε το κερί. Ό,τι κερί και να είναι αυτό. Όποιος έχει προμηθευτεί κερί για κεραλιφές πρέπει να το περάσει από ένα χέρι μπεν μαρί, να το λιώσει, για να το καθαρίσει από τυχόν ξένα σώματα που μπορεί να έχει μέσα. Λοιπόν, έχω βάλει ήδη την κατσαρόλα στο μάτι, τη μία να ζεσταίνεται το νερό. Εδώ έχω φέρει την άλλη που θα ρίξουμε μέσα το κερί. Αυτό είναι από απολεπίσματα το κεράκι. Λοιπόν, το βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα μας. Έχω ζεστάνει και νερό στο βραστήρα. Να ρίξω εδώ μέσα νερό για να λιώσει καλύτερα το κερί. Και πάμε να το βάλουμε στην κατσαρόλα να αρχίσει να ζεσταίνεται, να λιώσει. Λοιπόν, έχω βάλει την κατσαρόλα με λίγο νερό να ζεσταίνεται. Θα συμπληρώσω και νερό από το βραστήρα. Για να δω. Λοιπόν, συμπληρώσαμε νερό, έχει έρθει αρκετά ψηλά η στάθμη. Και τώρα θα ρίξω και λίγο ζεστό νερό μέσα στο κεράκι. Περίπου τόσο φτάνει, δεν χρειάζεται παραπάνω, ώστε μετά στο καλούπι που θα ρίξουμε το κερί για να το πάρουμε, κάτω κάτω να μείνει το νερό και από πάνω να πάνε οι βρωμιές, τις οποίες θα καθαρίσουμε, θα σας δείξω, και πάνω πάνω θα μείνει το πεντακάθαρο κεράκι μας έτοιμο για χρήση. Πάμε τώρα να περιμένουμε σιγά σιγά, να πάρω και ένα ξυλαράκι να το ψιλοανακατέψω και να περιμένουμε να λιώσει. Εσείς θα το δείτε στο επόμενο δευτερόλεπτο βέβαια. Εγώ θα περιμένω κανένα μισάωρο και βάλε. Σε καλό δρόμο βρισκόμαστε. Έχει αρχίσει και ψιλολιώνει το κερί. Αυτά εδώ που βγαίνουν πάνω είναι πρόπολες. Αυτό εδώ το καφέ είναι πρόπολη. Και τα αφήνουμε τώρα κι άλλο για να λιώσει τελείως. Το νερό από κάτω το έχω ίσα ίσα να βγάζει θυσαλίδες. Δεν θέλω να κάψει το κερί μου μέσα. Γι' αυτό είναι χρονοβόρα διαδικασία. Γιατί δεν θέλω να μου ανέβει η θερμοκρασία στο κερί. Λοιπόν παιδιά, το κεράκι μας έλειωσε. Και τώρα έχω πάρει εγώ ένα κουβαδάκι. Έχω βάλει μια σίτα επάνω από μπομπονιέρα. Και σιγά σιγά ρίχνουμε μέσα το κεράκι μας να στραγγίξει. Αν δεν το υπολογίσα, έχει πολύ κατακάθι. Αυτό εδώ τώρα είναι πρόπολη που ήταν μέσα στα κεράκια και σκουπιδάκια. Αυτό εδώ δεν το χρησιμοποιούμε κάπου, το πετάμε. Παλιότερα σας είχα πει ότι το βάζουμε στο κομπόσταμα θέλετε, ή μπορείτε να το θρηματίσετε μέσα στις γλάστρες σας. Και αυτό εδώ τώρα το αφήνουμε να στραγγίξει το κεράκι που έχει μέσα. Και αύριο που θα έχει στεγνώσει, θα έχει παγώσει μάλλον το κερί, θα έρθουμε να το ξεφορμάρουμε. Τώρα να δω εγώ τι θα κάνουμε το υπόλοιπο που έχει μείνει. Λοιπόν παιδιά, στράγγιξα ό,τι κεριά πέσανε εδώ πέρα μέσα. Έχει αρχίσει το κεράκι να πίζει από κάτω. Και αυτό εδώ πέρα το μάζεψα και το ξανάριξα μέσα στην κατσαρόλα να ζεσταθεί και θα το ρίξω σε ένα άλλο κουβαδάκι να το συγκεντρώσω όλο μαζί εκεί πέρα.
Ήρθαμε σήμερα, την επόμενη μέρα από χθες. Αυτά εδώ είναι τα σκουπιδάκια που κράτησε το τούλι μας, που βάλαμε πάνω στο κουβαδάκι για να κρατήσει τα ξένα σώματα από το κερί. Έχει λίγα κεράκια, εντάξει. Εγώ επειδή θα βάλω τώρα και κάτι άλλα κεριά να ξαναλιώσω, για να πάρω λίγο κεράκι ακόμα που θέλω, θα το πετάξω και αυτό εδώ πέρα μέσα, να ξαναβγάλει ό,τι κερί έχει μέσα. Και το υπόλοιπο θα το κόψω σε κομματάκια και θα το ρίξω στα λουλούδια μου, στις γλάστρες. Ωραίες γλωσσίτσες από τα μελισσάκια που χτίσανε την άνοιξη. Βάζουμε και αυτό από πάνω. Κλείνουμε και το καπάκι και το αφήνουμε να λιώσει. Πάμε να αφήσουμε όμως το κεράκι εκείνο να λιώνει και να ξεφορμάρουμε το κεράκι που κάναμε χθες. Είχαμε αυτό το κουβαδάκι και αυτό εδώ. Κοίτα εδώ πόσο κερί έβγαλα. Θα αδειάσουμε το νεράκι που έχει μέσα. Και εδώ έχουμε πεντακάθαρο κεράκι. Αυτά εδώ πέρα, τα μαυράκια, θα τα καθαρίσουμε με το ξέστρο μας. Όσο είναι ακόμα υγρό, φεύγουν εύκολα. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα. Αυτό εδώ το κερί τώρα είναι το καλύτερο κερί για να φτιάξουμε κεραλιφές. Γι' αυτό το λόγο το λιώνω κι εγώ. Να το, και αυτό έχει μερικά μαυράκια εδώ, κομματάκια πρόπολης. Θα τα ξύσουμε και αυτά και το κερί μας θα είναι έτοιμο για χρήση. Πάω να τα καθαρίσω και να σας τα δείξω. Αυτό δεν το κάνουμε στο νηπτήρα, έξω στον κήπο. Άμα ρίξετε κερί στο νηπτήρα θα βουλώσει, παιδιά. Όχι στο σπίτι μέσα τέτοιες δουλειές. Βλέπουμε ότι κρατάει μερικά κομματάκια μέσα το κερί. Άμα θέλουμε να το καθαρίσουμε τελείως, το περνάμε άλλο ένα χεράκι από ένα φιλτράκι, από ένα φίλτρο. Άλλο ένα περασματάκι από φιλτράκι, όχι από σίτα, μπορεί και να το βάλω και από το τούλι, αλλά και από γάζα μπορούμε να το φιλτράρουμε. Και σε φίλτρο του καφέ περνάει. Και σε βετέξ, από βετέξ μπορούμε να το φιλτράρουμε και εκεί περνάει. Αυτό, πω παιδιά, πάγωσα. Έκοψα σε κομματάκια το κεράκι. Θα βάλω και το άλλο μέσα. Θα ρίξω και λίγο νερό και θα τα περάσω από φίλτρο, να τα σουρώσω, για να κρατήσει όλα αυτά εδώ τα μικρά τα κομματάκια πρόπολης που έχει μέσα. Γεια σας παιδιά. Την επόμενη μέρα έλειωσα κι άλλα κεράκια. Αυτό εδώ είναι από λεπίσματα. Αυτό που λιώναμε δηλαδή για τις κεραλιφές. Αυτά εδώ είναι, καθάρισα λίγη πρόπολη και πήρα το κεράκι. Εδώ έχω καθαρή πρόπολη για βάμα, την έχω αφήσει να στεγνώσει. Πηγαίνετε να δείτε και τα βιντεάκια της πρόπολης όσοι δεν τα έχετε δει, όσοι είστε καινούργοι στο κανάλι. Θα σας έχω επάνω δεξιά το σύνδεσμο να πάτε να τα βρείτε. Και τώρα χθες τι έπαθα. Έβαλα να καθαρίσω τα κεράκια μου πάλι για να φύγουν όλες αυτές οι βρωμίτσες που έχει εδώ πέρα κάτω στο μπάτο, η πρόπολη που έχει κρατήσει. Όση πρόπολη είχε την έχω ξύσει και έχει φύγει. Και αυτό εδώ το κεράκι είναι από γλώσσες που σας έδειξα στο βίντεο μέσα, που έβαλα να λιώσω. Και το έβαλα στο φίλτρο του καφέ να το φιλτράρω, παιδιά, και στούμπωσε, δεν πέρασε το κερί. Και πήγα και πήρα γαζούλες σήμερα, να τα περάσω άλλο ένα χέρι και το κεράκι από τα απολεπίσματα, αλλά και το κερί από την πρόπολη, για να φτιάξω κεραλιφή που θέλω. Πάμε να τα ξαναπετάξουμε τώρα, όχι όλα μαζί,
ξεχωριστά στην κατσαρόλα να ξαναλιώσουν για να τα ξαναπεράσουμε ένα δεύτερο χέρι φιλτράρισμα. Και εγώ τα βάζω σε καλούπι μπουκαλιού μετά. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το ξεφορμάρεις μετά. Μπουκάλια έχουμε, δόξα τω Θεώ, άπειρα. Το κόβεις δεξιά αριστερά και ξεκολλάει πολύ εύκολα, παιδιά. Να, φαίνεται, ούτε ίχνος κεριού δεν έχει. Εδώ μέσα ήταν η πρόπολη, αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε να τα λιώσουμε και να τα δούμε πως είναι πεντακάθαρα μετά. Αυτές είναι οι γάζες, είναι μικρές, οπότε θα χρησιμοποιήσω δύο για να το φιλτράρω το κεράκι μου. Το έβαλα το τούλι λέω, τη γάζα. Έκοψα και το μπουκάλι που έβαλα από μέσα για να ελαττώσω το ύψος που ήθελα. Το σταθεροποίησα και με λίγη χαρτοτενία και είναι έτοιμο. Περιμένω να λιώσει το κερί για να το ρίξω μέσα. Έτοιμα τα κεράκια μας, παγώσανε. Εδώ είναι η γάζα που έχει κρατήσει τα κομματάκια, τα μικρούλια της πρόπολης. Και εδώ δεύτερο, γιατί το πρώτο στούμποσε. Εδώ στο μεγάλο τον μπολ είχα βάλει μία γάζα διπλωμένη και πάω να τα βγάλω τώρα από μέσα, να τα ξεφορμάρω για να καθαρίσω το κεράκι, να το πάρω να πάω να φτιάξω κεραλιφές. Τα ξεφόρμαρα τα κεράκια. Αυτό εδώ είναι από την πρόπολη. Τώρα με το κοπίδι θα κόψω όλο αυτό εδώ από κάτω μέχρι να φτάσω σε καθαρό κερί. Και εδώ το ίδιο. Οπα. Έτοιμο το κεράκι αυτό, καθαρό. Πάω να καθαρίσω και το άλλο. Και μετά από πολλή ώρα προσεκτικού φιλεταρίσματος καθάρισα το κερί και φύγαμε για κεραλιφές. Όποιος θέλει κεράκι για κεραλιφή μπορεί να μου στείλει ένα μήνυμα να του δώσω. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία σχέδια έχει κάνει το κερί, παιδιά. Το κοίταγα πριν. Αυτό ήταν το βιντεάκι με το κεράκι μας. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε και μία εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί έρχονται συνταγές για κεραλιφές για όλο το σώμα και το πρόσωπο. Γεια σας!